Υπάρχουν άτομα τα οποία έχουν εργαστεί πάνω από 4 και 5 χρόνια, τα οποία ήταν φανερό ότι καλλιπρεπάγειες ανάγκες, γιατί όταν κρατάς έναν εργαζόμενο ανασφάλιστο 4 και 5 χρόνια, γιατί η μαθητεία έχει ξεπεράσει πλέον τους 8 μήνες, θα πρέπει να τον μονιμοποιήσεις, γιατί έχει και άλλα δικαιώματα και άλλες ελπίδες. Έχουν βγει κάποιες θετικές αποφάσεις από τα δικαστήρια, διότι βάσει συντάγματος δεν είναι αντισυνταγματική η μονιμοποίηση στο stage. Από τη στιγμή που μας έχουν κρατήσει πάνω από 8 μήνες, βάσει Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι 8 μήνες είναι μαθητεία. Πάνω από 8 μήνες λοιπόν δικαιούμαστε να γίνουμε μόνιμοι. Εγώ είμαι στο Ταμείο Υγείας Δημοτικών Υπαλλήλων 4 χρόνια, χωρίς μόνιμο υπάλληλο δίπλα μου, δεν μου έχει δείξει κανένα στη δουλειά. 4 χρόνια ήμουν στο πρωτόκολλο, στο κοινό και εξυπηρετούσα τους ασφαλισμένους, οι οποίοι είχαν τρομερά προβλήματα υγείας. Και επίσης από τα 460 ευρώ που παίρναμε, υπάρχουν παιδιά που πλήρωναν φάρμακα γιατί ήταν άρρωστα. Και αυτά τα παιδιά αυτή τη στιγμή πετιούνται στον δρόμο. Και ας αφήσουμε την οικονομική κρίση, διότι λένε ότι δεν έχουν λεφτά. Βγήκε ο Κικίλιας και ο κύριος Κικίλιας και είπε ότι δεν έχει λεφτά το ταμείο του ΑΕΔ. Και μέχρι χρηματοδότηση ιδιωτικές επιχειρήσεις ο ΑΕΔ πριν μία εβδομάδα με 6 δισεκατομμύρια ευρώ. Αυτά τα λεφτά που τα βρήκαν είναι η δαπάνη δική μας. Οι μόνιμοι παίρνουν 400 ευρώ το μήνα πλασματικές υπερορίες που δεν τις δουλεύουν. Είναι η δαπάνη η δική μας. Δώσανε πλαστό προϋπολογισμό. Ζητήσανε χρήματα από την Κομισιόν, πλαστό προϋπολογισμό για να πάρουν περισσότερα χρήματα. Μπορούν να μας δώσουν και εμάς λοιπόν, όχι να το τρώνε μόνο εκείνοι. Οι μέρες μας πλέον εμάς στο stage αρχίζουν και απολυόμαστε και μένουμε στο δρόμο. Ήρθαμε να διαδηλώσουμε με σκηνές εδώ τουλάχιστον 3 μέρες, γιατί είμαστε αποφασισμένοι πλέον να ζητήσουμε τα δικαιώματά μας και τα δίκαιά μας. Η απάντηση της κυβέρνησης, εκτός από ότι κοφεύει στο ότι μας πετάει στους δρόμους, φέρνει την αστυνομία εδώ, γιατί λέει μας θεωρεί τρομοκράτες. Για αυτούς δεν είμαστε άνεργοι, ήμασταν stage και τώρα είμαστε τρομοκράτες. Αυτό είναι το ελληνικό κράτος, αυτή είναι η ελληνική κυβέρνηση και αυτή εδώ είναι το κοινωνικό κράτος που μας τάξανε. Μπορεί να το δουν όλοι οι Έλληνες. Σας παρακαλώ, αν είναι δυνατόν, αφήστε τους ανθρώπους επάνω για να διαμαρτυρηθούν. Μέχρι και ο βουλευτής σας το λέει. Και εσείς επιμένετε ότι πήρατε εντολή. Κοιτάξτε, με συγχωρείτε, το αν θα κατασκηνώσουν είναι άλλο θέμα. Αυτοί θέλουν να ανέβουν καταρχάς. Δεν μπορεί να τους εμποδίσετε να ανέβουν επειδή έχουν αυτό το πράγμα. Γιατί? Μα η κατασκήνωση είναι μια μορφή διαμαρτυρίας. Αν θα κάνουν κατασκήνωση δεν ξέρω τι θα κάνουν, αλλά και η κατασκήνωση είναι μια μορφή διαμαρτυρίας. Δεν είναι μια μορφή, ας πούμε, να εμποδίσουν τον κόσμο. Ο κόσμος θα περνάει κανονικά. Δεν θα εμποδίσουν κανένα. Κύριε Λαβαζάνη, 2 εβδομάδες τώρα τους έχουμε ενημερώσει και μέσα από τα site μας και οι ίδιοι με τα ονόματά μας. Γιατί δεν μας στέλνανε μια απάντηση από τον εισαγγελέα ότι δεν έχουμε το δικαίωμα να το κάνουμε. Για ποιο λόγο? Γιατί όταν ήμασταν απέναντι δεν είχαν πρόβλημα. Εμείς δεν θα ανεβούμε από τις σκάλες, αλλά από εδώ δεν φεύγουμε. Γιατί δεν απαντάτε στο βουλευτή, συγγνώμη, γιατί δεν απαντάτε στο βουλευτή ποιος σας έδωσε την εντολή? Γιατί ο κύριος Πετσάλνικος ως πρόεδρος της Βουλής είπε ότι δεν έδωσε καμία εντολή να μας διώξετε. Γιατί δεν απαντάτε στο βουλευτή? Δεν έχει αρμοδιότητα ο Πετσάλνικος να πει να φύγουμε. Γιατί δεν απαντάτε στο βουλευτή? Για ποιο λόγο? Κύριε Λαβαζάνη, όπως βλέπετε, ούτε εσάς δεν σέβονται που είστε βουλευτής. Εμείς δεν φεύγουμε. Μπορείτε να πάτε τουλάχιστον μέσα. Πήγε μέσα ήταν. Μέσα ήταν ο άνθρωπος ήταν μέσα, δεν πήρε απάντηση. Γιατί δεν έχουν απάντηση να δώσουν. Εμείς όμως έχουμε να πούμε πολλά. Φτάσαμε στο σημείο να απαγορεύεται από την αστυνομία σε διαδηλωτές να ανέβουν στο πεζοδρόμιο. Φτάσαμε στο σημείο να μην επιτρέπεται και η κατασκήνωση με μικρούς σκυλές, όπως βλέπετε, πολύ μικρές σκηνές, στο πεζοδρόμιο προκειμένου νέοι άνθρωποι να διαμαρτυρηθούν γιατί μένουν στο δρόμο και μιλάμε για τους εργαζόμενους στα stage. Νέα παιδιά τα οποία είναι υπερεκμεταλλευόμενα, δουλεύουν με 500 ευρώ, χωρίς προοπτική, χωρίς μέλλον. Και αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να διαμαρτυρηθούν, οι νέοι και οι νέες, και φτάσαμε στο σημείο να έχουν περικυκλωθεί από τις δημιουργίες των ΜΑΤ. Είναι απαράδεκτα πράγματα, είναι βάρβαρα πράγματα, είναι αντιδημοκρατικά. Έτσι η χώρα μας δεν πάει μπροστά. Η Ελλάδα τα δίνει όλα στους τραπεζίτες, παραδίνει τα πάντα στις κεφαλαιαγορές,
αλλά δεν δίνει ένα κομμάτι ψωμί στους νέους της. Αυτή δεν είναι χώρα που μπορεί να έχει ένα καλό μέλλον.